Πολλοί συνδημότες μας οφείλουν στο Δήμο Καλαμάτας. Και δεν αναφέρομαι σε φουκαράδες ή σε αυτούς που έχουν πραγματική ανάγκη. Τα χρήματα αυτά θα αναζητηθούν άμεσα. Βεβαίως, ο Δήμος Καλαμάτας έχει δείξει την ευαισθησία προς κάθε πλευρά και προς κάθε συνάνθρωπο που έχει ανάγκη για τις ΔΕΙΑΚ και για άλλα μηχανισμό. Αλλά καταλαβαίνετε, προκύπτουν σοβαρά ζητήματα. Δεν μπορεί κάποιοι να πληρώνουν σε αυτή την πόλη και κάποιοι άλλοι να διαφορούν. Αναφέρομαι στα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Κάποιοι να χρωστούν και να μην ενδιαφέρονται καθόλου για τη ρύθμιση των χρεών, ενώ αποδεδειγμένα έχουν την οικονομική δυνατότητα. Και μέσα στον Ιανουάριο, επειδή μπαίνουν και ζητήματα τα οποία έχουν σχέση με τους υπαλλήλους, την εξέλιξή τους, ζητήματα που έχουν σχέση με την παράβαση καθήκοντος των αιρετών, μέσα στον Ιανουάριο θα κινηθούν οι σχετικές διαδικασίες. Δεν μπορεί ο Δήμος να μπαίνει τελευταίος στην τακτοποίηση των υποχρεώσεων από κάποιους δημότες. Δεν αναφέρομαι σε αυτούς που αντικειμενικά δεν μπορούν. Κύριε Δημαρχέ, σε σχέση με τις οφειλές που είπατε για καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, κάνατε μια αναφορά, δεν είμαι σίγουρος ότι κατάλαβα, θα υπάρξουν διαδικασίες για υπαλλήλους, είπατε, και τα λοιπά, δηλαδή, κοιτάξτε, αν και σαν εκπνίδι κάποιοι δεν κάνουν τη δουλειά τους. Ακούστε, όχι. Ο Δήμος Καλαμάτας εκτελεί ένα μέρος του κρατικού προϋπολογισμού. Τα χρήματα του Δήμου Καλαμάτας, πάνω από 80%, είναι χρήματα του κρατικού προϋπολογισμού. Και η διαχείριση αυτών των χρημάτων γίνεται με κανόνες και νόμους που προσδιορίζονται από το δημόσιο λογιστικό. Δεν είναι στη βούληση ούτε του Δημάρχου ούτε των υπαλλήλων να μην κάνουν κάτι. Αυτά τα οποία λέει ο νόμος, με τη μεγαλύτερη δυνατή ανοχή, θα αρχίσουμε να τα εφαρμόζουμε από τον Ιανουάριο. Θα υπάρξει ένα ξεδίπλωμα δράσεων για το οποίο θα ενημερωθείτε. Αυτό είπα ακριβώς. Για πόσα χρήματα μιλάμε? Για πάνω από 4 εκατομμύρια ευρώ. Και αφορούν αυτά όλα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος? Αφορούν σε καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, αφορούν σε πολεοδομικά ζητήματα, όπως η διάλυση της Βασιλέως Γεωργίου. Είναι ένα ζήτημα που είναι ακόμα σε κρεμότητα. Και ξέρετε, όταν δεν έρθουν αυτά τα χρήματα στο Δήμο, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε περαιτέρω διαλύξεις. Δεν μπορούμε να ζητάμε δηλαδή περαιτέρω διαλύξεις δρόμων, ενώ οι πολίτες δεν έχουν καταβάλει. Κάποιοι δεν μπορούν. Να το δούμε πώς. Κάποιοι μας λένε, πάτε ρε παιδιά, ένα μέρος από το οικόπεδό μας. Αλλά αυτό δεν έχει προσδιοριστεί από την νομοθεσία. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εμείς έχουμε υποχρέωση στην αναζήτηση αυτών των χρημάτων. Θα σας ενημερώνω σε τακτά χρονικά διαστήματα για το τι κάναμε και τι χρήματα εισπράττουμε από αυτές τις διαδικασίες. Αλλά εμείς δεν θα κάνουμε πολιτική με το συγκεκριμένο θέμα. Ό,τι ο καθένας υποχρεούται να δώσει στο Δήμο, να το δώσει. Ούτε θα έχουμε διαφορετική πολιτική, ας πούμε, στα καταστήματα οικονομικού ενδιαφέροντος. Διότι παίρνουν ζητήματα ανταγωνιστικότητας. Όταν ο ένας πληρώνει και ο δίπλα δεν πληρώνει. Και έχουμε αρκετές περιπτώσεις σε αυτή την κατηγορία.